Και πάμε όμως να δούμε, κυρίες και κύριοι, τι είναι αυτό το οποίο ακούμε και λέμε ως ανέβρισμα, από τι ακριβώς προκαλείται, πώς μπορούμε να το καταλάβουμε, ποια είναι τα συμπτώματα τα οποία παρουσιάζει, ώστε να είμαστε, αν μη τι άλλο, έτοιμοι ή σε εγρήγορση για ένα τέτοιο περιστατικό. Ο κ. Βασίλης Παναγιωτόπουλος είναι καθηγητής νευροχειρουργική στο Πανεπιστήμιο Πατρών και έχει εξειδικευτεί στην ενδοαγκιακή νευροχειρουργική. Να τον καλησπερίσουμε στην τηλεφωνική γραμμή και να τον ευχαριστήσουμε πολύ που είναι κοντά μας. Και χρόνια πολλά, κύριε Παναγιωτόπουλε. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά και από μένα. Λοιπόν, βοηθήστε μας παρακαλώ λίγο να καταλάβουμε τι σημαίνει ότι υπάρχει ένα εγκεφαλικό ανέβρισμα και πώς γίνεται αντιληπτό από κάποιον ο οποίος ίσως το έχει μέσα στο κεφάλι του ή σε άλλο σημείο επίσης του σώματός του, γιατί δεν είναι μόνο τα εγκεφαλικά ανεβρίσματα, σωστά? Σωστά. Το ανέβρισμα αποτελεί μία διάταση ενός εγκεφαλικού αγγείου. Φανταστείτε ότι ένα εγκεφαλικό αγγείο προσομοιάζει με ένα σωληνάκι, μέσα στο οποίο κυλά αίμα αντί για νερό. Σε ένα σημείο λοιπόν υπάρχει μια διάταση, το τείχομα είναι πιο ευένδοτο και αυτό ονομάζεται εγκεφαλικό ανέβρισμα. Το εγκεφαλικό ανέβρισμα συνήθως δεν δίνει συμπτώματα. Μόνο όταν υποστεί ρήξη, δηλαδή όταν σπάσει πρακτικά και προκαλέσει υπαραχνοειδή εγκεφαλική αιμορραγία. Αυτό σημαίνει λοιπόν, γιατρέ, ότι κάποιος προληπτικά δεν μπορεί να κάνει κάποια εξέταση ώστε να εντοπίσει κάποιο ενδεχόμενο ανέβρισμα? Μπορεί να κάνει εξέταση και να το εντοπίσει, κάνοντας μία, για παράδειγμα, μαγνητική αγγιογραφία εγκεφάλου, αλλά δεν αποτελεί τμήμα μέρος των κατευθυντήριων οδηγιών. Δηλαδή, δεν είναι δηλαδή μια τακτική εξέταση την οποία θα την κάναμε ως ρουτίνα, σωστά? Πολύ σωστά. Όπως για παράδειγμα μια μαστογραφία. Γίνεται μόνο σε ειδικές περιπτώσεις, όταν υπάρχει υπηνιακή κεφαλαλγία, έντονος δηλαδή πονοκέφαλος στο κάτω μέρος της κεφαλής. Ναι. Χαμηλά δηλαδή πίσω στον αυχένα? Χαμηλά στο πίσω μέρος του κρανίου. Είναι όμως ένας ξεχωριστός πονοκέφαλος, είναι ιδιαίτερος, είναι σαν τσεκουριά, είναι οξύτατος και δεν τον έχει ξαναβιώσει συνήθως ο ασθενής. Έτσι τον περιγράφει. Αυτό μπορεί να υποκρύπτει μια υπαραχνοειδή αιμορραγία, μια ρήξη εγκεφαλικού ανεβρίσματος. Ποια άλλα συμπτώματα μπορεί να μας δώσει η πιθανή ρήξη ενός ανεβρίσματος? Τα κύρια συμπτώματα, όπως σας είπα, το κύριο σύμπτωμα είναι ο πονοκέφαλος. Αυτό διδάσκουμε στους φοιτητές. Ευνίδια επεινιακή κεφαλαργία, σαν τσεκουριά. Μπορεί ο ασθενής να χάσει τις αισθήσεις του, μπορεί να έχει κάποιους εμέτους ή επιληπτικές κρίσεις. Εάν δεν έχει υποστηρίξει το εγκεφαλικό ανέβρισμα, σπάνια δίνει συμπτώματα. Μόνο αν είναι αρκετά μεγάλο και πιέζει κάποιες νευρικές δομές του εγκεφάλου και μπορεί να προκαλέσει, για παράδειγμα, πάρεση του προσωπικού. Δηλαδή να στραβώσει το στόμα, όπως λέμε. Μπορεί να επηρεάσει, ας πούμε, και την όρασή μας ή κάποια άλλη αίσθησή μας? Θα μπορούσε, αλλά δεν είναι το κύριο χαρακτηριστικό. Τώρα, συνήθως το ανέβρισμα δεν δίνει συμπτώματα το οποίο δεν έχει υποστεί ρήξη. Γιατρέ, τα αίτια που προκαλούν ένα ανέβρισμα είναι γνωστά? Τα αίτια είναι υποδιερεύνηση. Εκεί που καταλήγουν οι περισσότερες μελέτες φαίνεται ότι δεν γεννιέται κανείς με το ανέβρισμα, αλλά είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται στην πορεία της ζωής του. Και τα βαθύτερα αίτια είναι κυρίως γενετικά, δηλαδή υπάρχει ένας γενετικός κώδικας που έχουν βρεθεί με βάση μια τελευταία μελέτη η οποία έχει δημοσιευτεί στο Lancet, τουλάχιστον 17 τόποι οι οποίοι είναι ευθύνονται, γενετικοί κώδικες οι οποίοι ευθύνονται για τη δημιουργία ανεβρίσματος. Και φυσικά έρχονται να παίξουν ρόλο και άλλοι παράγοντες, με κύριο παράγοντα το κάπνισμα και την υψηλή πίεση, την υπέρταση. Και το άγχος, φαντάζομαι, που είναι και η μοντέρνα πλέον ασθένεια του σύγχρονου κόσμου, έτσι δεν είναι? Το άγχος δεν μπορώ να πω ότι έχει τεκμηριωθεί ως αίτιο, αλλά σίγουρα μπορεί να ανεβάσει την πίεση στιγμία και σε ένα ανέβρισμα το οποίο είναι έτοιμο να ραγεί, τότε μπορεί να επιδεινώσει την κατάσταση. Ναι. Αλλά όχι ότι αποτελεί αίτιο ουσιαστικά. Γιατρέ, μία τελευταία συμβουλή, μία σύσταση, γιατί δεν είμαστε γιατροί
και μπορεί πολλές φορές να παρεξηγήσουμε συμπτώματα ή και να τα υποβαθμίσουμε σε κάποιες περιπτώσεις. Τι θα λέγατε λοιπόν στους ανθρώπους οι οποίοι παρακολουθούν, σε όλους εμάς που δεν γνωρίζουμε από ιατρική, αλλά μπορεί κάποια στιγμή να δούμε έναν άνθρωπο να του συμβαίνει κάτι δίπλα μας ή και οι ίδιοι να αισθανθούμε περίεργα? Εννοείται πώς μπορούμε να βοηθήσουμε? Όχι. Τι κάνουμε λοιπόν? Σπέβδουμε στον γιατρό κατευθείαν, ενημερώνουμε, παίρνουμε κάποια άλλη πληροφορία, το αφήνουμε να περάσει έτσι σαν να μην συμβαίνει τίποτα? Εάν δείτε ότι υπάρχει, όπως σας είπα, ευνίδιος φωνοκέφαλος, τον οποίο αναγνωρίζει ο ασθενής, τότε πρέπει άμεσα να το μεταφέρετε στο γιατρό, στο πλησιέστερο νοσοκομείο. Εκεί θα δρομολογηθεί η αντιμετώπιση. Κρατάμε αυτό το οποίο λέτε, γιατρέ, γιατί προφανώς και μέσα από την τηλεόραση δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε διαγνώσεις, αλλά είναι χρήσιμο όταν νιώθουμε κάτι το οποίο είναι ξένο προς εμάς, απευθείας να μιλάμε και να απευθυνόμαστε στους ειδικούς. Βασίλης Παναγιωτόπουλος, νευροχειρουργός, καθηγητής Νευροχειρουργικής Πανεπιστημίου Πατρών. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε καθηγητά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ εγώ.